παιδιά, και καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα δοκιμάσουμε το ταχίν. Και είναι αυτό που το βάζουμε σε κάτι φρούτα, είναι καυτερό τώρα, ναι. Δεν ξέρω, λογικά, γιατί εδώ λέει, δεν λέει τίποτα βασικά. Θα το δοκιμάσω με μήλο, οπότε το ανοίγουμε. Μυρίζει ωραία, κοιτάξτε λίγο πώς είναι. Λοιπόν, έχουμε λίγο, τώρα πώς να ρίξω. Θα ρίξω λίγο ίσα ίσα έτσι εδώ. Τέλος, εδώ. Τόσο ίσα ίσα. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, έβαλε λίγο παραπάνω και πάμε να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω, νομίζω καυτερό θα... Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε. 3, 2, 1. Και αρκετά. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, παιδιά, μ' άρεσε, οπότε θα φάω κι άλλο. Δεν είναι πολύ καυτερό. Σαν πάπρικα είναι. Με lime. Λοιπόν, παιδιά, είναι αυτή η συσκευασία, θα τη δείτε και στο thumbnail. Έχει lime. Δεν είναι καυτερό, είναι σαν πάπρικα, βασικά σχεδόν σαν πάπρικα είναι. Με σουβλάκι θα τέριαζε, με κάτι γενικά κρέας στο μπέργκερ μέσα. Και με φρούτο είναι πολύ ωραίο. Τώρα, δεν ξέρω με άλλα φρούτα θα είναι ωραίο, με το μήλο πάντως ήταν ωραίο, λένε ότι είναι με το μάγκο ωραίο. Δεν ξέρω άμα θα ήταν ωραίο και με τα άλλα φρούτα. Αλλά με το μήλο πάντως θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Είχε 1,30. Δεν είναι κάποια συγκεκριμένη μάρκα, γράφει απλά ταχίν. Μπαίνει στα κλειδιά πάνω, γιατί έχει και κάτι τεράστια που έχουν 5-10 ευρώ. Το ταχίν είναι δικιά του μάρκα, είναι μεξικάνικη γνήσια. Δεν ξέρω, τώρα φαίνεται ανάποδα αυτό. Και λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, θέλω να κάνετε μια εγγραφή και ένα like και θα το πούμε στο επόμενο βίντεο.